Λοιπόν, σήμερα ήρθαμε στο πεδίο, ήρθαμε να δείξουμε κάτι διαφορετικό. Θα χρησιμοποιήσουμε τον drone για να κάνουμε ρήψη χειρομοβίδες από ψηλά, να εντοπίσουμε τον εχθρό και να προσπαθήσουμε να το σημαδέψουμε. Έχουμε πάρει ένα αξεσουάρ από AliExpress, έκανε περίπου στα 15 ευρώ. Είναι αυτόματη απελευθέρωση πράγματος χειρομοβίδας. Μπαίνει πάνω στο drone. Απόσταση δεν έχουμε δει σε πόση απόσταση μπορεί να λειτουργήσει. Και έχουμε και διαφορετικό controller, το οποίο απελευθερώνεις και ξανασφαλίζεις το αντικείμενο το οποίο έχεις δέσει πάνω στο drone. Έχουμε επίσης τη χειρομοβίδα μας. Αυτό το αξεσουάρ το έχει μαζί για να το κρεμάσουμε από το drone. Θα το δείξουμε στην πράξη. Πάμε σιγά σιγά, βήμα-βήμα. Αρχικά ανοίγουμε το drone, ξεκινάμε να κάνουμε το συγχρονισμό μας. Ανοίγουμε όλα, ανοίγουμε γυαλιά, ανοίγουμε και το controller μας. Λοιπόν, βλέπω τα πάντα από εδώ. Θα προσπαθήσω για αρχή να σηκώσω το drone, θα τοποθετήσω την grenade πάνω όσο είναι το ύψος του drone, γιατί από κάτω μπορεί να μπλέξει στους έλικες, και θα κάνουμε ρήψη κανονικά στο πεδίο. Θα το σηκώσω από το χέρι μου. Λοιπόν, σηκώνουμε το drone. Λοιπόν, τώρα πάμε να εντοπίσουμε το στόχο μας, να ρίξουμε την grenade. Λοιπόν, η αποστολή θα εξετελέστη. Δείξαμε τη χειροβομβίδα μας, βγάλαμε εκτός τον εχθρό. Περίπου απόσταση στα 50 μέτρα το τηλεκοντρόλ λειτουργούσε κανονικά. Βέβαια υπήρχαν και εμπόδια μεταξύ μας, έδειχνε ότι έχανε κάποιο σήμα. Ίσως σε ελεύθερο χώρο να φαίνεται καλύτερα. Ήταν μια δοκιμή, θα προσπαθήσουμε να το πάμε σε ένα άλλο επίπεδο κάποια στιγμή. Το δοκιμάσαμε, το είδαμε, θα το εξελίξουμε. Τα λέμε ξανά σε ένα επόμενο επεισόδιο. Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, ένα σχόλιο και να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι. Πες μου και κάτω, είναι πρακτικό, θα το χρησιμοποιούσες εσύ στο Airsoft?